Γεια σας, τι κάνετε? Ελπίζω να είστε καλά όπως είμαι και εγώ πολύ καλά. Καλώς ήρθατε ξανά στο κανάλι μου. Είμαι η Μάρο και σήμερα θα κάνουμε ένα νέο βίντεο που έχει να κάνει για μια κατηγορία αγαπημένη νομίζω σε όλες μας, που είναι τα κραγιόν. Και συγκεκριμένα θα σας μιλήσω για κάποια κραγιόν από την Golden Rose και αναφέρομαι λοιπόν στα matte lipstick κραγιόν. Είναι δηλαδή τα κραγιόν που είναι σε μορφή μολυβιού και έχουν matte αποτέλεσμα. Και να σας πω ότι εμένα είναι από τα πολύ αγαπημένα μου, γι' αυτό ήθελα να σας το δείξω κιόλας. Οπότε, γιατί να μην τα δούμε. Να σας πω επίσης ότι έχουν πάρα πολύ καλή διάρκεια, πολλές ώρες σταθερά πάνω στα χείλη, πάρα πολύ καλή απόδοση. Εγώ όταν πρωτοπήρα τα πρώτα ενθουσιάστηκα. Θα τα δούμε λοιπόν μαζί, θα σας δείξω τις αποχρώσεις που έχω εγώ. Εννοείται ότι μόλις όλα αυτά που θα σας δείξω σήμερα, τα κραγιόν, θα σας έχω κάτω περιγραφή και στο description box. Τα νούμερα δηλαδή που χρησιμοποίησα με τη σειρά που θα τα χρησιμοποιήσω. Και να σας πω επίσης ότι εγώ έχω 7 αποχρώσεις, είναι αυτές εδώ. Έχω αυτές τις 7 αποχρώσεις. Νομίζω έχω ταιριάξει πάρα πολλές, δηλαδή και μπέζ και ροζ και κόκκινα και πολύ σκούρα από όλα. Και να σας πω ότι θα ξεκινήσω από την πιο ανοιχτόχρωμη μέχρι την πιο σκούρα. Νομίζω ότι καταλαβαίνετε για ποιο λόγο, έτσι ώστε να μπορέσω και εγώ να τα φέρω πιο εύκολα από τα χείλη μου για να πηγαίνω στο πιο σκούρο χρώμα. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Το πρώτο λοιπόν που θα χρησιμοποιήσω είναι μια πολύ γήινη απόχρωση. Είναι αυτή εδώ η γήινη απόχρωση, που είναι η απόχρωση 14. Να σας πω ότι επειδή θα χρησιμοποιήσω διαφόρων χρωμάτων κραγιόν, έχω βαφτεί λιγάκι πιο απαλά, έτσι ώστε να φαίνονται πιο έντονα τα κραγιόν. Η πρώτη λοιπόν απόχρωση είναι αυτή που βλέπετε, είναι μια πολύ γήινη απόχρωση, ιδανική και για κάθε μέρα όταν θέλουμε κάτι πιο ελαφρύ. Να πω επίσης ότι αυτό που μου αρέσει πάρα πολύ σε αυτά τα κραγιόν είναι ότι μπορώ πολύ εύκολα να τα βάλω χωρίς να ξεφύγω από τα όρια των χιλιών. Γιατί πολλές φορές, ακόμη και τα σαρκώδη χείλη που μπορώ να πω ότι έχω, πολλές φορές δυσκολεύομαι με το κραγιόν, οπότε αυτά με έχουν βοηθήσει πάρα πολύ. Και το πρώτο λοιπόν είναι αυτό, πολύ αγαπημένο, είναι από τα πολύ πρώτα που είχα πάρει και πραγματικά μου αρέσει πάρα πολύ για κάθε μέρα κυρίως. Η απόχρωση είναι αυτή που φοράω τώρα και είναι το 18, αυτό είναι από τα τελευταία, το είχα πάρει από την έκθεση. Η διαφορά που έχει με την άλλη απόχρωση το 14 που σας έδειξα είναι ότι αυτή έχει μία τάση λιγάκι παραπάνω να ροζίσει, ενώ η άλλη έχει μία τάση να πάει λιγάκι πιο πολύ προς το πορτοκαλί, σε γήινα και τα δύο πολύ γήινα, απλά αυτό έχει μία τάση λίγο παραπάνω να ροζίζει. Αν συγκρίνω αυτές τις δύο αποχρώσεις, νομίζω ότι δεν φαίνεται πολύ καλά, αλλά βλέπετε ότι έχει μία διαφορά. Αυτή εδώ η απόχρωση, αυτή εδώ είναι που ροζίζει λίγο παραπάνω. Γενικά είναι και τα δύο γήινα, nude απόχρωση. Αν έπρεπε να επιλέξω ένα από τα δύο, θα επέλεγα τη 18, γιατί δίνει λίγο παραπάνω χρώμα από ό,τι δίνει το νούμερο 14. Οπότε θα επέλεγα περισσότερο το 18. Νομίζω ότι βλέπετε ποιο είναι το επόμενο. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο κόκκινο και είναι το 07. Νομίζω ότι είναι ένα πιο έντονο κόκκινο, αλλά είναι ένα καλοκαιρινό κόκκινο, ίσως να μπορούσα να πω. Θα χρησιμοποιήσω παράδειγμα το Ruby Goo της MAC για το χειμώνα, αλλά αυτό είναι μια τέλεια επιλογή για έντονα κόκκινα χείλη, αλλά σε λίγο πιο καλοκαιρινό, λίγο πιο φωτεινό ίσως. Είναι πάρα πολύ ωραίο, νομίζω ότι θα συμφωνήσετε μαζί μου. Θεωρώ ότι δεν θέλει έντονα μάτια, θέλει απαλά μάτια. Άμα θες να έχεις έντονα χείλη, μπορεί να κάνει μια πολύ εντυπωσιακή εμφάνιση με αυτά εδώ το κραγιόν και ειδικά με αυτό το χρώμα. Μ' αρέσει πάρα πολύ, το είπα και πριν αλλά θα το ξαναπώ. Και αυτό που θα αναφέρω ξανά, που για μένα είναι πολύ βασικό, είναι ότι αυτά τα κραγιόν μπορώ να εφαρμόσω το χρώμα στα χείλη πάρα πολύ εύκολα, χωρίς να φεύγω από τα όρια, που για μένα είναι πάρα πολύ βασικό αυτό. Οπότε σίγουρα σας το προτείνω εάν σας αρέσουν τα κόκκινα.
νομίζω ότι και εγώ να μην το προτείνω, ότι φαίνεται ότι είναι ένα πολύ ωραίο κόκκινο. Πραγματικά, τι να πω για αυτό το χρώμα. Νομίζω ότι είναι το απόλυτο καλοκαιρινό χρώμα. Είναι η απόχρωση 17. Θεωρώ ότι πολλές κοπέλες που έχουν από αυτή τη συλλογή, ένα από τα χρώματα που πρέπει να έχουν αν αγαπάνε τα ροζ είναι αυτή η απόχρωση. Είναι μια άκρος καλοκαιρινή, εντυπωσιακή και θεωρώ ότι πάνε σε όλες τις κοπέλες, σε όλα τα χρώματα, αρκεί να τους αρέσουν τα έντονα χρώματα και νομίζω ότι φωτίζει πολύ όλο το πρόσωπο. Δεν είμαι σίγουρη, θα μου το πείτε εσείς αυτό, αλλά δεν μπορώ να πω πολλά. Μ' αρέσει πολύ. Αυτό το έχω ξαναφορέσει και άλλες φορές και σε άλλα βίντεο και νομίζω ότι είναι πολύ εντυπωσιακό, πολύ ξεχωριστό. Δεν είναι ένα χρώμα που θα φόραγα σε καθημερινή βάση, γιατί προτιμώ τα πιο σκούρα χρώματα και τα πιο γήινα, αλλά νομίζω ότι στις διακοπές, φορώντας έτσι ένα πιο εντυπωσιακό φόρεμα, γιατί όχι, νομίζω ότι είναι μια πάρα πολύ ωραία επιλογή. Νομίζω ότι αυτή την απόχρωση ήδη όλες την έχετε λατρέψει, δεν νομίζω να είμαι μόνο εγώ. Είναι το 04, είναι ένα χρώμα, θα μπορούσα να το πω λίγο κοκκινό δαμασκηνή. Ναι, μόνο εγώ νομίζω ότι βγάζω τελικά αυτά τα χρώματα. Αυτό το χρώμα λοιπόν είναι νομίζω ένα άκρος γυναικείο χρώμα. Όχι ότι τα λένε αγορίστικα, αλλά είναι ένα χρώμα πάρα πολύ, όχι διαφορετικό, πολύ κομψό να το πω. Νομίζω ότι είναι ένα χρώμα το οποίο ταιριάζει πολύ σε μελαχρινές κοπέλες και σε ξανθές, γιατί όχι. Έτσι λίγο όπως το βλέπω τώρα, νομίζω και σε ξανθές. Αλλά κοπέλες που έχετε σκουρόχρωμη επιδερμίδα, νομίζω ότι αυτό θα το λατρέψετε. Έχει τη τάση λίγο να κοκκινίζει, αλλά έχει λιγάκι και μόβ υποτόνους. Έχω αγαπήσει, πραγματικά. Δεν ξέρω γιατί τόσο καιρό το είχα φορέσει τόσο πολύ, τώρα το ξαναθυμήθηκα κάνοντας το βίντεο. Αλλά νομίζω ότι πρέπει, όσοι αγαπάτε αυτό το χρώμα, αυτό το στυλ χρώματος, η επόμενη απόχρωση είναι το νούμερο 19. Είναι ένα λίγο πιο χειμωνιάτικο χρώμα, που εγώ όμως άνετα θα το φόραγα και καλοκαίρι, να σας πω, γιατί αυτά τα χρώματα για τα δικά μου, για τη δικιά μου επιδερμίδα, για τους δικούς μου τόνους, είναι πολύ ταιριαστό και θα το φόραγα άνετα και χειμώνα. Αν δείτε λοιπόν μία η οποία φοράει πολύ σκούρα κραγιόν το χειμώνα, το οποίο θα είμαι εγώ, ναι, μ' αρέσει πάρα πολύ. Όπως και τα υπόλοιπα βέβαια μ' αρέσουν, αλλά αυτό μ' αρέσει γιατί είναι πολύ κοντά στα δικά μου χρώματα και στις δικές μου προτιμήσεις. Μπορώ να σας πω ότι με αυτό έχει τύχει να με σταματήσουν στον δρόμο να με ρωτήσουν ποιο χρώμα είναι, το πιο απλό που μπορώ να πω. Το νιώθω πιο άνετα με αυτό το χρώμα κραγιόν γενικότερα. Έχετε τάση να μοβίζει, είναι ένα μπορντομόβ και λίγο τάση να ροζίζει ελαφρά. Δεν ξέρω ακριβώς τι χρώμα να το πω. Σας το προτείνω πάρα πολύ, ειδικά αν θέλετε σκούρα κραγιόν, αν σας αρέσουνε, δοκιμάστε το. Το τελευταίο λοιπόν κραγιόν από την Golden Rose που θα σας δείξω είναι αυτό που φοράω τώρα. Νομίζω ότι μ' αρέσει πάρα πολύ για σκούρο, ναι. Να σας πω ότι αυτό το δοκίμασα πρώτη φορά τώρα που έκανα το βίντεο, γιατί το είχα πάρει προημερών και επειδή ήταν πολύ σκούρο ακόμα δεν το είχα χρησιμοποιήσει, να πω την αλήθεια, και το άνοιξα τώρα για να σας το δείξω. Έχω ενθουσιαστεί, να το πω, ειδικά για το χειμώνα. Καλά, εγώ πώς μπορώ να το φορέσω και το καλοκαίρι, ναι, αλλά ειδικά για το χειμώνα είναι τέλειο. Σας το προτείνω, είναι η απόχρωση 03, μ' αρέσει πάρα πολύ, δεν ξέρω, θέλω να μου πείτε και εσάς από κάτω αν σας αρέσουν αυτά τα σκούρα κραγιόν. Νομίζω ότι μ' αρέσει. Είναι το πιο σκούρο που έχω και το τελευταίο που ήθελα να σας δείξω. Εξαιρετική απόχρωση και εξαιρετική απόδοση. Οπότε αυτά τα χρώματα που ήθελα να σας δείξω. Περιμένω λοιπόν να μου πείτε ποιο σας άρεσε εσάς περισσότερο και ποιο θα επιλέγατε. Θέλω να δω λοιπόν από όλα τα χρώματα ποιο θα επικρατήσει, οπότε περιμένω από κάτω το σχόλιο σας. Να σας πω ότι πολύ σύντομα θα έχουμε και άλλο βίντεο και ετοιμάζω και giveaway, οπότε να είστε συντονισμένοι στο κανάλι μου. Εμείς θα τα πούμε πολύ σύντομα, να χαμογελάτε, να περνάτε τέλεια και να είσαστε καλά. Σας φιλώ, γεια σας!